Λοιπόν, παίχτες μου, πρώτο γεύμα της ημέρας, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Έχω δύο αξιαγάπητες κυπριακές πίτες με 26 ή 25 γραμμάρια από το spread Olympos, που είναι με πραλίνα, κάπως έτσι, και 50 γραμμάρια Impact Whey Isolate από την αγαπημένη μας εταιρεία MyProtein, η οποία θα μου δώσει σχεδόν όλη μου την πρωτεΐνη για το συγκεκριμένο γεύμα. Και επίσης, επειδή η γεύση είναι σοκολάτα καραμέλα, έχω βάλει και λίγο αλάτι μέσα και πραγματικά είναι πεντανόστιμο. Δοκιμάστε το έτσι όπως σας είπα. Σε πολλές γεύσεις ταιριάζει αν βάλεις λίγο αλάτι. Και επειδή η Isolate είναι καθαρή πρωτεΐνη, δεν έχει όσα γλυκαντικά, ας πούμε, όσα θα έχει η κανονική Impact Whey Protein, η γεύση της βελτιώνεται πάρα πολύ με την προσθήκη αλατιού. Οπότε όταν έχετε Isolate, δοκιμάστε σε κάποιες γεύσεις. Έτσι δεν το έχω δοκιμάσει σε όλες. Και σε μερικές, άμα βάλεις και παραπάνω αλάτι, μετά γίνεται λύσα. Οπότε έχετε το νου σας σιγά σιγά, αλλά θα βελτιώσει πάρα πολύ τη γεύση. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε περάσει στο επόμενο γεύμα. Κάτι μικρό, απλώς επειδή πρέπει να τρώμε ανά μερικές ώρες. Εντάξει, στα off day μου είμαι λίγο πιο ελεύθερος, δεν ανάγκη να φάω κάθε 3 ώρες. Παρ' όλα αυτά, προσπαθώ να το κάνω. Έχω 2 τοστάκια. Ωραία. Και έχω και γιαούρτι με λίγο μέλι και λίγα Coco Pops. Αυτά είναι μόνο 20 γραμμάρια, αν και φαίνονται αρκετά, είναι πολύ καλά για αυτό που θέλω τώρα. Και έχω ακόμα δρόμο για σήμερα. Οπότε, τσιμπάμε αυτό, συνεχίζουμε τη δουλειά. Σήμερα είναι Κυριακή, έχει αρκετή δουλειά. Και τα λέμε στο επόμενο γεύμα. Παιδιά μου, αυτή είναι μια πάρα πολύ δύσκολη στιγμή, καθώς είμαι έτοιμος για το τρίτο γεύμα της μέρας. Το ρύζι έχει γίνει, όμως το κοτοπουλάκι δεν είναι ακόμα έτοιμο. Και είμαι εγώ εδώ πέρα, κοιτάω το ρύζι στο μπολ και περιμένω για να τα φάω μαζί και για να σας τα δείξω μαζί. Μην σας δείχνω ένα μπολ με ρύζι και μετά ένα πιάτο με σκέτο κοτόπουλο. Οπότε σας άνοιξα έτσι να μου κάνετε λίγο παρέα μέχρι να ψηθεί το άτιμο το κοτοπουλάκι, να τα βάλω όλα στο μπολάκι, να φάω το γευματάκι, να σας δώσω τα μάκρος στην οθονούλα. Αυτά. Λοιπόν, παίχτες μου, μετά από 4 αγωνιώδη λεπτά έχουμε έτοιμο το τρίτο γεύμα της ημέρας σε αυτό το high calorie day. 195 γραμμάρια κοτόπουλο που το έκανα στον φούρνο στο αντικολλητικό χαρτί, σκέτο έτσι, μόνο με λίγο καρύκευμα, πώς τα λένε αυτά από πάνω, ένα πολύ ωραίο που έχει εδώ στον Βόλο. Και 120 γραμμάρια jasmine rice με αλάτι, 5 γραμμάρια ελαιόλαδο, 4 με 5 γραμμάρια ελαιόλαδο, αλάτι και κουρκουμά. Οπότε αυτό θα είναι το γεύμα, βλέπεις κολλάει λίγο γιατί το ρύζι έχει μείνει μερικά λεπτά στο πιάτο. Καλή μας όρεξη. Αλλά είναι μαλάκα, είναι πεντανόστιμο. Τι ωραίο που το φτιάξα. Μπράβο μου. Μέχρι στιγμής είμαστε στα 2,80 γραμμάρια υδατάνθρακες, 43 γραμμάρια λιπαρά και 192 γραμμάρια πρωτεΐνης μετά από 3 μέτρια γευματάκια. Βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο. Έχει ακόμα δρόμο η μέρα όσο αφορά τα μάκρος μας και κυρίως τους υδατάνθρακες, που σήμερα πρέπει να φτάσουν τα 500 γραμμάρια. Δηλαδή έχω άλλα 220 γραμμάρια υδατάνθρακες να φάω. Ήδη ξέρω τι θα φάω πριν κοιμηθώ, τις πατατούλες μου, και ήδη ξέρω ότι εκεί μέσα θα βάλω περίπου 10 γραμμάρια ελαιόλαδο, μάλλον 8 γραμμάρια ελαιόλαδο, κάτι τέτοιο. Γιατί πρέπει να ελέγξω και τα λιπαρά μου, έτσι δεν μπορώ να φάω ανεξέλεγκτα λιπαρά. Τα έχω γύρω στα 60 γραμμάρια, θέλω να τα φτάσω, 60 με 65. Οπότε θα κάνω τώρα ένα κολπάκι, ένα ενδιάμεσο γεύμα, χωρίς πρωτεΐνη αυτή τη φορά, ίσα ίσα για να με κρατήσει για καμιά ώρα, για να μπορέσω να φάω το επόμενο και τελευταίο γεύμα που θα είναι πιο μεγάλο και θα έχει πολύ πράγμα μέσα, εντάξει. Οπότε τελικά τα γεύματα πρωτεΐνης θα είναι 4 σήμερα. Ήταν αυτά τα 3 που σας έδειξα, που είχαν από 60 περίπου γραμμάρια πρωτεΐνης, και θα σας δείξω και ένα ακόμα στο τέλος με πρωτεΐνη. Οπότε αυτό είναι ένα snack στην ουσία. Και επειδή ξέρω ότι στο σημερινό βίντεο δεν σας έχω δείξει ούτε φρούτα ούτε λαχανικά, και δεν σας έδειξα και στο προηγούμενο full day of eating ούτε φρούτα ούτε λαχανικά, ετοιμάζομαι για την κατακραυγή στα σχόλια. Γιατί τρως ψωμί? Γιατί μ' αρέσει. Σήμερα ήθελα να φάω κάτι γλυκό. Και έχω εδώ πέρα
Τρεις φέντες με μερέντα, θα αρχίσουμε από αυτή που έχει τη λιγότερη μερέντα. Και η μερέντα είναι 30 γραμμάρια, εντάξει. Τόση χωρούσε, εγώ ήθελα να φάω 130. Βλέπεις είναι λίγη τώρα και έχει γεύση το ψωμί. Κανονικά θα έπρεπε η μερέντα να έχει περισσότερη γεύση από το ψωμί. Παίχτες μου, σας έχω εδώ πέρα το τελευταίο γεύμα της μέρας. Μου μένουν λίγα μάκρος ακόμα και θα συμπληρώσω κάτι και θα σας το δείξω. Αλλά γεύμα, αυτό είναι το τελευταίο. Λοιπόν, δείτε εδώ πέρα τι έχω. Εδώ πέρα έχω 790 γραμμάρια πατάτες που τα έβαλα στη φριτέζα μαζί με 10 γραμμάρια ελαιόλαδο και έχω 100 γραμμάρια κοτόπουλο, 105 γραμμάρια κοτόπουλο. Κάτσε να κάνω κανένα ωραία. Από πριν που έφτιαξα κοτόπουλο με το ρύζι, έφτιαξα παραπάνω κοτόπουλο, να έχω για σήμερα και για αύριο. Αυτό είναι από πριν, ωραία. Οπότε θα φάω αυτό εδώ πέρα τώρα. Οι πατατούλες είναι σίγουρα ωραίες. Το κοτόπουλο εντάξει. Θα δω τι μου μένει, γιατί έχω λίγες θερμίδες ακόμα. Να δούμε τι θα φάω, να δούμε τι θα γίνει. Παιδιά μου, αυτό ήταν το full day of fitting. Κυριακή, απλά τρώω λίγες περισσότερες θερμίδες από τις 6 υπόλοιπες μέρες. Δεν παίζει κάποιο ρόλο αυτό, απλώς εγώ αποφάσισα να το κάνω έτσι. Μπορείς να έχεις τις ίδιες θερμίδες κάθε μέρα και μπορείς να έχεις μία μέρα λίγες περισσότερες, όλες τις άλλες λίγο πιο κάτω. Απλώς πρέπει τα νούμερά σου να είναι τέτοια ώστε είτε συνολικά μέσα στην εβδομάδα να βρίσκεσαι σε έλλειμμα, είτε συνολικά να βρίσκεσαι σε πλεώνασμα. Οι συνολικές θερμίδες είναι αυτές που βλέπετε στην οθόνη. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήνετε ένα like, αφήνετε ένα σχόλιο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο αυτής της σειράς Hardcore PR που κάνουμε gains. Σιγά σιγά βελτιώνεται η απόδοσή μου στο γυμναστήριο, ανεβαίνει το βάρος μου και ανυπομονώ να σας δείξω τι θα χτίσουμε για φέτος. Τα λέμε στο επόμενο, γεια σας.